Λοιπόν, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε σε μια άλλη ακόμη εκδήλωση εδώ στο Φρονίμ, στη σχολή, με ένα θέμα το οποίο είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο, κυρίως γιατί δεν διδάσκεται. Και όπως μας είπατε οι γονείς ότι τα παιδιά σας, σας είπαν ότι είναι άγνωστη λέξη αυτός ο μεγάλος Έλληνας συγγραφέας στα αναγνωστικά και στα σχολεία που κάνουν μάθημα τα παιδιά. Μιλάμε για τον Άγγελο Τερζάκη. Μιλάμε για μια τεράστια μορφή των ελληνικών γραμμάτων. Έναν άνθρωπο ο οποίος, καταρχήν να πούμε ότι είναι από το Ναύπλιο, από την μεγάλη σχολή λογοτεχνίας του Ναυπλίου, γενικότερα της Αργολίδος, μια μεγάλη σχολή, του Μεσοπολέμου. Και να θυμηθούμε τον στίχο «Να δω τους ποιητές πρόλαβα εγώ», αυτή η ευλογημένη γενιά που είδε πραγματικούς ποιητές να ζουν ανάμεσά τους, να συμπεριφέρονται και να έχουν τρόπο ζωής τους την ποίηση, τη συγγραφή και το θέατρο. Ένας τέτοιος λοιπόν, ο Άγγελος Τερζάκης, από καλή οικογένεια, νομικά σπούδασε, δήμαρχος ο μπαμπάς του στο Ναύπλιο, έτσι, αλλά τα παράτησε. Τα παράτησε γιατί το μικρόβιο, το δαιμόνιο του συγγραφέα, του ποιητή είναι μεγαλύτερο και ισχυρότερο από οποιοδήποτε άλλο γονίδιο και κύτταρο. Αυτοί ήταν οι μεγάλοι μας συγγραφείς και ποιητές που παρατήσαν τέτοιους θόκους, τέτοια τζάκια για να μας δώσουν εμάς γράμματα. Άγγελος Τερζάκης λοιπόν, ένας άνθρωπος ο οποίος ενώ θα μπορούσε, πήγε φαντάρος και πήγε στρατιώτης και πολέμησε το 40-41, ενώ θα μπορούσε να μην πάει καθόλου στο στρατό. Και απάβγασμα της εμπειρίας του αυτή στον πόλεμο ήταν το χρονικό που μας έδωσε, εκδόθηκε από την Εστία, από αυτόπτη μάρτυρα, τόσο λογοτέχνη, τόσο καλαγραμμένο, που είναι ίσως ό,τι καλύτερο έχουμε για τις μαρτυρίες του πολέμου 40-41. Βέβαια, είχε ήδη δείξει δείγματα ο Άγγελος Τερζάκης. Να σας πω ότι 5 χρόνια πριν πάει στον πόλεμο, ήδη έργο του είχε ανέβει και μάλιστα στο Εθνικό Θέατρο της Ελλάδας, αλλά βέβαια εκείνη την εποχή υπήρχε ένας Στράζος Καστανάκης σαν σκηνοθέτης και ένας Αλέξης Μηνωτής στον επώνυμο ρόλο. Οπότε καταλαβαίνετε ότι τα πράγματα είναι εντελώς διαφορετικά. Ήταν τα θέατρα τότε που κυνηγούσαν, έψαχναν νέους συγγραφείς, νέους Έλληνες συγγραφείς, ελληνικό θέατρο και όχι όπως αργότερα αναλωθήκαμε σε μια άκρατη και άκρητη ξενομανία. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, ο μεγάλος Άγγελος Τερζάκης, της μεγάλης γενιάς των ποιητών του Μεσοπολέμου, ανθρώπων που γεννήθηκαν σε έναν πόλεμο, στον πρώτο παγκόσμιο, αντρώθηκαν στο διάμεσο διάστημα και μέχρι να γίνουν παλικάρια πήγαν φαντάρι. Για σκεφτείτε αυτή τη γενιά. Αυτή η γενιά είναι όμως που έστρωσε το χαλί για να έχουμε στην επόμενη δύο Νόμπελ. Δεν γεννιούνται, τίποτα δεν φυτρώνει από μόνο του, από το 0-0. Τίποτα δεν φυτρώνει από μόνο του αν δεν υπάρχει ο σπόρος. Ο σπόρος ήταν αυτή η γενιά, αυτή η μεγάλη γενιά του Μεσοπολέμου. Άγγελος Τερζάκης λοιπόν, που ενώ όλη στη γενιά μου είχαν κοιμηθεί με την πριγκιπέσσα Ιζαμπό κάποια στιγμή στο προσκεφάλι τους ή πάνω τους, εγώ έκανα μια διαφορετική προσέγγιση στα πράγματα μετά από υπόδειξη κάποιου καλού φίλου και κοιμήθηκα πολλές φορές με το δίχως Θεό. Την προσπάθεια δηλαδή ενός ανθρώπου να μεγαλώσει δύο παιδιά χωρίς δόγματα. Μ' είχε συγκινήσει τόσο πολύ αυτό το έργο που το θεωρούσα από τα κορυφαία έργα που έχουν γραφτεί στην ελληνική λογοτεχνία. Και θα ήθελα πράγματι, και το έχουμε συζητήσει με τη Θέκλα, κάποτε να γίνει ένα συνέδριο, διότι είναι ελάχιστες οι διατριβές που έχουν γίνει για τον Τερζάκη, να γίνει ένα συνέδριο όπου κάθε ομιλητής για 15-20 λεπτά θα αναλύσει ένα από τα έργα του, ούτως ώστε να έχουμε καταγραμμένο το έργο αυτού του τεράστιου και του αθησάβριστου ακόμα Άγγελου Τερζάκη, κάπου κάπως καταγραμμένο. Ήθε να μπορέσουμε να τα καταφέρουμε. Λοιπόν, αυτά από μένα. Η Ειρήνη τώρα. Καλησπέρα στους μαθητές και στους γονείς. Ιδιαίτερη μέρα σήμερα, θα αποχαιρετήσουμε το εφηβικό μας τμήμα, τους μεγάλους της σχολής, γιατί είναι πολλά χρόνια κοντά μας και 3 χρόνια στο εφηβικό τμήμα. Στις αποσκευές σας θα έχετε Πλάτωνα, θα έχετε Αριστοτέλη,
θα έχετε Όμηρο και η φετινή χρονιά ολοκληρώθηκε με τον Ειδίποδα Τύρανο. Τα παιδιά μας παρουσίασαν πριν από λίγο τις εργασίες τους πάνω στην σημαντική αφιτραγωδία και κλείνοντας σκεφτήκαμε έτσι να γνωρίσουν έναν σύγχρονο Έλληνα λογοτέχνη ώστε να μπορέσουν να κάνουν και τις συγκρίσεις, να ξεκινήσουμε από τους μεγάλους τραγικούς και να καταλήξουμε στη γενιά του 30, να δούμε τα νήματα, να δούμε τα κοινά, να δούμε τους στόχους και πού βαδίζει ο Έλληνας. Και είναι χαρά και τιμή μας που η κυρία Θέκλα Καβούνη σήμερα θα μιλήσει στα παιδιά για τον Άγγελο Τερζάκη, ίδια θεολόγος, αριστούχος του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Ένας άνθρωπος που με πολύ αγάπη ενέσκυψε και στην αρχαία ελληνική γραμματεία, αλλά και μέσα από τις σπουδές της στην θεολογία, στον βυζαντινό πολιτισμό, το μεταπτυχιακό της είναι στην βυζαντινή τέχνη και φτάνει μέχρι σήμερα μελετώντας άοκνα την ελληνική γλώσσα, τους Έλληνες συγγραφείς, ελληνικές αξίες και όλα αυτά θέλουμε να τα μεταδώσει και στους επίβους μας ώστε να κλείσει ένας μεγάλος κύκλος με τα παιδιά με αυτόν τον τρόπο. Οπότε θα ήθελα να σε ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας και με πολύ χαρά θα ακούσουμε και θα γνωρίσουμε έναν μεγάλο λογοτέχνη. Δυστυχώς συνειδητοποιήσαμε, μας είπαν τα ίδια τα παιδιά, ότι δεν γνώριζαν ούτε το όνομά του. Οπότε νομίζω ότι είναι ιδιαίτερη έτσι, η σημερινή μέρα και με χαρά θα ακούσουμε όσα έχεις να μας πεις. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ για τη φιλοξενία στο Φρονίν. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, αγαπητές νεαρές μου φίλες και νεαροί μου φίλοι. Σήμερα θα αναφερθούμε στον Άγγελο Τερζάκη και στη συνάντησή του με την τραγική μούσα μέσα από τον βυζαντινό πολιτισμό. Θα ξεκινήσουμε με μια αναφορά στα βιογραφικά του στοιχεία και μετά θα επικεντρωθούμε σε εκείνα τα έργα του τα οποία τα εμπνεύστηκε μέσα από τη βυζαντινή ιστορία. Ο Άγγελος Τερζάκης ήταν κορυφαίος και βραβευμένος ακαδημαϊκός Έλληνας λογοτέχνης, συγγραφέας θεατρικών έργων, δάσκαλος, θεατρικός κριτικός, μεταφραστής και διανοητής. Γεννήθηκε στο Ναύπλιο στα 1907. Ο πατέρας του, Δημήτρης Τερζάκης, υπήρξε δήμαρχος Ναυπλίου και αργότερα βουλευτής Αργολιδοκορινθίας. Μητέρα του ήταν η Αγγελική, το γένος Πανοπούλου. Στην Αθήνα, η οικογένεια Τερζάκη μετακόμισε στα 1915. Ο νεαρός Άγγελος σπούδασε στη νομική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών και του απονεμήθηκε το διδακτορικό του δίπλωμα στα 1927. Έλαβε την άδεια δικηγορίας στα 1929, αλλά αφού άσκησε τη δικηγορία για 2 χρόνια, αποφάσισε να αφιερωθεί στα γράμματα. Εκδίδει τις 2 πρώτες συλλογές του διηγημάτων, το 1925 τη συλλογή «Ο Ξεχασμένος» και το 1929 τη «Φθινοπορεινή Συμφωνία». Εμφανίζεται στη μυθιστοριογραφία το 1932 με το κοινωνικό μυθιστόρισμα «Δεσμότες», εγκαινιάζοντας έτσι την πεζογραφία της γενιάς του 1930. Συνεχίζει το 1934 με το μυθιστόρημα «Η παρακμή των σκληρών», για το οποίο δέχεται τον έπονο του Κωστή Παλαμά. Εδώ θα σταθούμε σε ένα άρθρο του Άγγελου Τερζάκη το οποίο το έγραψε για το λογοτεχνικό περιοδικό Νεοελληνικά Γράμματα το 1936 και σε αυτό το άρθρο εκφράζει τις απόψεις του για το περιεχόμενο των παιδικών και νεανικών βιβλίων για Ρωμανιόπουλα, δηλαδή Ελληνόπουλα, και πώς το σωστό παιδικό βιβλίο τον ακολούθησε στην ενήλικη ζωή του και αποτέλεσε έμπνευση για την εργογραφία του. Διαβάζουμε λοιπόν το απόσπασμα από το άρθρο «Βιβλία για Ρωμιόπουλη». Βλέπω τα τελευταία χρόνια στις προθήκες των βιβλιοπωλείων πολλά ελληνικά βιβλία για παιδιά. Έχουν μεγάλα σχέδια, πολύχρωμες εικόνες, ωραία και καθαρά γράμματα. Φοβάμαι όμως πως τα περισσότερα από αυτά
είναι πολύ παιδικά ή για να πω σαφέστερα, παιδιάστικα. Δεν είναι αυτά μονάχα που χρειάζονται. Χρειάζονται και τα άλλα, τα νεανικά βιβλία. Τα βιβλία που, αν είναι κατάλληλα για παιδιά, δεν σημαίνει πως γι' αυτό το λόγο είναι και τόσο απλοϊκά, ώστε να καταντούν ανόητα. Χρειάζονται τα βιβλία που το παιδί, σαν μεγαλώσει λίγο και αποκτήσει την υπερηφάνεια της ηλικίας του, δεν θα τα περιφρονήσει, μαθαίνοντας έτσι να περιφρονεί και τον εαυτό του μέσα στο παρελθόν. Ένα βιβλίο για νέους, για νέες, άξιο του πνεύματος και της αποστολής του, είναι ένα βιβλίο που επιβάλλεται με την ψυχική του ανωτερότητα, που δεν χαμηλώνει το παιδί προς τον υπηκό σαλιάρισμα, αλλά που το εξυψώνει προς την κατάκτηση του ανώτερου, του όριμου και του ωραίου. Τα προσόντα του, για να είναι κατάλληλο και για την νεανική ψυχή, είναι απλά και ευκολονόητα. Μια τρυφερότητα, μια αγνότητα στη σκέψη και μια καλαισθησία στη μορφή. Τίποτα περισσότερο. Κοιτάξτε τον ασύγκριτο τον Dickens. Το βιβλίο που χρειάζεται είναι εκείνο που αφού το διαβάσουμε στα νιάτα μας, ξανάρχεται γλυκοθύμενο σαν να μας, στο νου μας και το ξαναδιαβάζουμε και μεγάλη με την ίδια, αν όχι περισσότερη χαρά. Ο υποφαινόμενος από τα εφηβικά του χρόνια ενός μόνο τέτοιου ελληνικού βιβλίου έχει διατηρήσει ζωντανή τη θύμηση. Είναι ένα δίτομο μυθιστόρημα της κυρίας Μινελόπης Δέλτα που επιγράφεται τον καιρό του Βουλγαροκτώνη. Το ξαναδιάβασε και τελευταία και το θυμάται πάντα. Ίσως και κάποια προσπάθειά του για το θέατρο σε βυζαντινή ατμόσφαιρα να χρωστιέται από μια μεριά στην παιδική υποβολή εκείνου του βιβλίου. Μου λένε πως είναι λιγάκι σκληρό εξαιτίας της εποχής που περιγράφει, κάπως βάρβαρο για νεανικές ψυχές. Ίσως. Μα αυτό είναι ένα ελάττωμα που πρέπει άλλοι να το αποφύγουν. Αλλά μένει το παράδειγμα. Και αυτό είναι κάτι. Ας δώσουμε την προσοχή μας και τη σκέψη μας στο παιδικό βιβλίο. Το ότι είναι παράγοντας πολιτισμού, αυτό είναι πολύ γνωστό, σχεδόν κοινοτυπία. Μα δεν είναι μονάχα παράγοντας, είναι η βάση του και ο ακρογωνίαος λίθος. Πάνω του θα στηριχτεί η ψυχική και η κοινωνική μας χειραφέτηση. Αυτά μας λέει ο Άγγελος Τερζάκης τα 1936 για το πώς θα έπρεπε να είναι τα παιδικά βιβλία. Επόμενο βήμα του υπήρξε η συγγραφή θεατρικού έργου. Έτσι, κατόπιν προτροπής του Γρηγορίου Ξενόπουλου, γράφει το ιστορικό δράμα Αυτοκράτορ Μιχαήλ, το οποίο ανεβαίνει στο Εθνικό Θέατρο στα 1936. Επίσης, στα 1936, παντρεύτηκε τη Λουίζα Βογάσαρη και το 1938 απέκτησαν ένα γιο, τον Δημήτρη Τερζάκη. Το μυθιστόρημα με το οποίο ο ναυτιώτης συγγραφέας σημειώνει την πρώτη του εκδοτική επιτυχία είναι η Μενεξεδένια Πολιτεία. Στη συνέχεια γράφει για τη μεγάλη Ελληνίδα ηθοποιό Μαρίκα Κοτοπούλη το θεατρικό έργο Γαμήλιο Εμβατήριο. Η επιτυχημένη πορεία του Άγγελου Τερζάκη θα συνεχιστεί στο θέατρο και στη λογοτεχνία. Το 1939 γράφει το δεύτερο βυζαντινής θεματολογίας θεατρικό του έργου, την έμετρο τραγωδία «Ο Σταυρός και το Σπαθί», με πρωταγωνίστρια στο ρόλο της Ειρήνης της Αθηναίας, την Κατίνα Παξινού. Επίσης, το ίδιο έτος παίζεται από το Άρμα Θέσπιδος του Εθνικού Θεάτρου το κοινωνικό του δράμα «Ήλωτες». Σταθμός στη μυθιστοριογραφία του Άγγελου Τερζάκη υπήρξε το υποτικό του μυθιστόρημα «Πριγκιπέσα Ιζαμπό». Ξεκίνησε να το γράφει λίγα χρόνια πριν από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, σε συνέχειες για την εφημερίδα Καθημερινή. Το ολοκλήρωσε στα δύσκολα χρόνια της χιτλερικής κατοχής, εκδόθηκε στα 1945 και μεταφράστηκε σε πολλές ξένες γλώσσες. Αν και η υγεία του ναυτιώτη συγγραφέα ήταν πολύ ευαίσθητη, πολέμησε ηρωικά στο μέτωπο της Αλβανίας το 1940-41, κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Τις εντυπώσεις του κατέγραψε στη Συλλογή Απρίλης και επίσης το 1964 σαν ιστοριογραφία εξέδιωσε την ελληνική εποπία, το χρονικό του πολέμου 1940-41. Με τα πολεμικά εκδίδει τα μυθιστορήματα «Ταξίδι με τον Έσπερο» 1946, «Δίχως Θεό» 1951,
Μυστική ζωή 1957, μαζί με τους επίσης λογοτέχνες της γενιάς του 30, Μιχάλη Καραγάτση, Λία Βενέζη και Στρατιμίρη Βίλη γράφει το μυθιστόρημα των τεσσάρων το 1958. Τα θεατρικά του έργα, τα οποία γνώρισαν επιτυχία με τα πολεμικά, ήταν τα Βυζαντινής θεματολογίας, ο Θρύλος του Μιστρά στο 1951, Θεοφανό 1956, Νύχτα στη Μεσόγειο 1957, ο Βασιλιάς των Κουρελίδων 1959. Επίσης, άλλα θεατρικά του έργα εκείνης της περίοδου ήταν τα Λύτρα της Ευτυχίας το 1959, ο Θωμάς ο Δίψυχος 1962, ο Πρόγονος 1970, η Θυσία του Ισάκ 1969 και Θωμάς του Σημάδος 1974. Από το 1937 υπηρέτησε στο Εθνικό Θέατρο, τότε Βασιλικό, πρώτα ως Γενικός Γραμματέας, αργότερα ως Καλλιτεχνικός Διευθυντής, Διευθυντής Δραματολογίου, Κυβερνητικός Επίτροπος, Υπηρεσιακός Γενικός Διευθυντής, Διοικητικός Σύμβουλος, Διευθυντής της Δραματικής Σχολής της κρατικής μας κοινής και ιδιαίτερα αγαπητός καθηγητής. Εδώ θα κάνω μια παύση να αναφέρω ότι ο μεγάλος μας και αείμνηστος σκηνοθέτης Σπύρος Ευαγγελάτος έλεγε πως ο καλύτερος δάσκαλος που γνώρισε σε όλα μαθητικά, φοιτητικά του χρόνια στη Φιλοσοφική Σχολή Αθηνών και στη Δραματική Σχολή του Εθνικού Θεάτρου δεν ήταν άλλος από τον Άγγελο Τερζάκη. Το 1966 είχε διοριστεί μορφωτικό σύμβουλο στο Υπουργείο Εξωτερικών. Ο Άγγελος Τερζάκης διακρίθηκε ιδιαίτερα και στη συγγραφή δοκιμίων. Αρχικά τα δοκιμιά του δημοσιεύονταν στην εφημερίδα Το Βήμα, αργότερα εκδόθηκαν σαν συλλογές δοκιμίων με τίτλους «Προσανατολισμός στον αιώνα» 1963, «Η απόγονη του Κάιν» 1972, «Ποντοπόρη» 1975. Το 1969 κυκλοφόρησε η δραματολογικού περιεχομένου μελέτη του «Το μυστήριο του Ιάου». Η αισθητική περί τραγωδίας μελέτη του αφιέρωμα στην τραγική μούσα δημοσιεύτηκε το 1970. Στην εφημερίδα Το Βήμα εργάστηκε επίσης και ως κριτικός θεάτρου. Είχε επίσης ασχοληθεί με την μετάφραση διηγημάτων, θεατρικών έργων και αρχαίας ελληνικής τραγωδίας. Διέθετε μουσική παιδεία και αγαπημένη του ενασχόληση ήταν το κουκλοθέατρο και ο κινηματογράφος. Είχε βραβευτεί με το πρώτο κρατικό βραβείο θεάτρου το 1939 για τα θεατρικά του έργα «Ο Σταυρός και το Σπαθί και Ήλωτες». Έλαβε το πρώτο κρατικό βραβείο μυθιστορήματος το 1958 για το βιβλίο του «Μυστική ζωή». Από τον τότε Βασιλέα Παύλου του απονεμήθηκε το 1960 το μετάλλιο του Ταξιάρχη του Γεωργίου του Πρώτου. Στα 1964 τιμήθηκε σαν δοκιμιογράφος και στοχαστής με το βραβείο των 12 για τη συλλογή δοκιμίων του «Προσανατολισμός των αιών». Συνολικά για το έργο του, η Ακαδημία Αθηνών του απένει με το Αριστείο Γραμμάτων το 1969. Το 1971 του απενεμήθηκε από την Εθνική Τράπεζα το Μέγα Βραβείο Υψηλής Διακρίσεως. Στις 24 Απριλίου 1974 εκλέγεται μέλος της Ακαδημίας Αθηνών κατόπιν εισηγήσεως του ακαδημαϊκού και λογοτέχνη Πέτρου Χάρη. Ο Άγγελος Τερζάκης απεβίωσε στις 3 Οκτώβου του 1979, κηδεύτηκε στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών και ετάφη στο αγαπημένο του ναύτη. Ο Άγγελος Τερζάκης ανήκει στη γενιά των λογοτεχνών του 30, η οποία χαρακτηρίζεται από μία στροφή στην ελληνικότητα και σε εκείνα τα στοιχεία που τη χαρακτηρίζουν, όπως η παράδοση της αρχαίας ελληνικής τραγωδίας και ο βυζαντινός πολιτισμός. Αυτή η γενιά συγγραφέων τίμησε και έκανε παγκοσμίως γνωστή την Ελλάδα με το βραβείο Νόμπελ στα 1963 που έλαβε ο ποιητής Γιώργος Εφέρης και ένα ακόμα βραβείο Νόμπελ, το οποίο έλαβε ο ποιητής Οδυσσέας Ελίτης στα 1979. Σε αυτή την φωτογραφία βλέπουμε τους χαρακτηριστικούς εκπροσώπους της γενιάς των λογοτεχνών. Κάτω αριστερά κάθεται ο Άγγελος Τερζάκης. Συγγνώμη, να πούνε, να βρούνε τα παιδιά ποιος είναι ο Ιτανόπερ. Ξέρουν. Κάτσε, δεν γράφουμε.
Και στο κέντρο, αριστερά ο Οδυσσέας Ελίτης και δεξιά του ο Γιώργος Εφέρης. Θα σταθούμε τώρα στο οδηπορικό του Άγγελου Τερζάκη στους Βυζαντινούς αιώνες. Ο Άγγελος Τερζάκης επιλέγει την ιστορική περίοδο του Βυζαντίου με την πλούσια πολιτιστική παράδοση για να αφιερώσει ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της λογοτεχνικής του και θεατρικής συγγραφής. Αντικρίζει το Βυζάντιο σαν πατρίδα. Έχει σαν αφετηρία την έμπνευση που δέχεται από το μυθιστόρημα της Πινελόπης Δέλτα, ο καιρός του Βουλγαροκτώνη. Διαμορφώνεται μέσα από τις επιρροές που συμβάλλουν στη δημιουργία των καλλιτεχνών της γενιάς του 30. Μεγάλη ιδέα, μικρασιατική καταστροφή και δικτατορία μεταξά. Αυτές οι επιρροές οδηγούν στην επιστροφή στις ρίζες του ελληνικού πολιτισμού. Τα παρτροπαράδοτα στοιχεία του ελληνισμού εμπεριέχονται στο βυζαντινό πολιτισμό και τον χριστιανισμό. Μέσα από αυτή τη διαδικασία καταλήγει να δημιουργήσει το μυθιστόρημα «Πριγκιπέσα Ιζαμπό», το ιστορικό δράμα «Αυτοκράτορ Μιχαήλ», την έμετρη ιαμβική τραγωδία «Ο Σταυρός και το Σπαθί», το μονόπρακτο «Ο Θρύλος του Μιστρά», το ραδιοφωνικό μονόπρακτο «Ο Βασιλιάς των Γουρελίδων» και την τραγωδία Θεοφανό. Θα σταθούμε τώρα πρώτα στο πιο γνωστό του και αγαπημένο μυθιστόρημα από τα παιδικά μας χρόνια, την Πριγκιπέσα Ιζαμπό. Ιστορικά βρισκόμαστε στην εποχή μετά την τέταρτη σταυροφορία, όπου η Πελοπόννησος περιέρχεται ως ηγεμονία της Αχαΐας στο Γοδεφρίδο Βιλαρδουίνο, αργότερα δε στο δευτερότοκο γιο του, Γουλιέλμο, ο οποίος παντρεύεται την Άννα, κόρη του Έλληνος δεσπότου της Ηπείρου, Μιχαήλ του Δεύτερου, και αποκτούν μία κόρη το 1271, την Ισαβέλα ή Ιζαμπό. Ο Τερζάκης πραγματεύεται την ιστορία της Ισαβέλλας Ιζαμπό για μια πενταετία, από το 1292 μέχρι το 1297, πλαισιώνοντάς τη με ένα φανταστικό πρόσωπο, ένα ευγενικόπουλο, το συνομήλικό της Έλληνα Νικηφόρος Γουρό. Αυτός την ερωτεύεται βλέποντάς τη κάποτε στον ναύπηλο και προσπαθεί να της εκφράσει τα αισθήματά του, ακολουθώντας την στις μετακινήσεις της ανά την Πελοπόννησο. Εκείνη στην αρχή τον αντιμετωπίζει με έκπληξη, στη συνέχεια τον συμπαθεί, μπορεί και τελικά να τον ερωτεύεται, αλλά είναι πλέον αργά. Ο Άγγελος Τερζάκης έγραψε την Πριγκιπέσα Ιζαμπό μέσα στις δύσκολες συνθήκες της γερμανικής κατοχής. Μας αφηγείται λοιπόν ο ίδιος σε μια συνέντευξή του μετά τον πόλεμο τη δυσκολία εκείνων των συνθήκων. Μας λέει λοιπόν ο Άγγελος Τερζάκης: «Το χειμώνα του 41, εκείνον το χειμώνα που πέθαιναν οι άνθρωποι στους δρόμους, πεινασμένους και κάτω από φοβερές συνθήκες, βάλθηκα και το έγραψα. Τότε είχαμε στο νου μου 7 ολόκληρα χρόνια και όταν κάθισα, το τελείωσα σε 7 μήνες. Έβαζα τη γυναίκα μου και το γιο μου να κοιμηθούν και εγώ καθόμουν με τη λάμπα και έγραφα όλη τη νύχτα, ως τις 2 το πρωί. Μόνο που πεινούσα φοβερά, τόσο που τα δάκρυα έτρεχαν μόνα τους πάνω στα μάγουλά μου από το μαρτύριο του στομαχιού μου ταβιανού. Ούτε ψίχουλο δεν υπήρχε στο σπίτι για να βάλω στο στόμα μου. Από το απόγευμα, για να κατασυγάσουμε την πείνα μας, είχαμε κιόλας φάει το χυλό από φασόλια που μας έδιναν τότε στο συσίτιο της Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών. Κάπου βρήκα στο τέλος λίγο κονιάκ και όταν αισθανόμουν λίγο άσχημα, έπινα 2 δαχτυλάκια. Ποτέ μου δεν υπήρξα πότης, μα αυτό με στείλωνε και με ζέστενε γιατί ξύλιαζα από το κρύο». Αυτές ήταν οι συνθήκες κάτω από τις οποίες ο Άγγελος Τερζάκης έγραψε αυτό το αριστούργημα. Θα συνεχίσουμε
με τα βυζαντινή θεματολογία, θεατρικά του έργα, ξεκινώντας από τον Αυτοκράτορα Μιχαήλ, το πρώτο κατά χρονολογική σειρά συγγραφής, το οποίο το έγραψε σε ηλικία 28 χρονών. Είναι ιστορικό δράμα σε 4 πράξεις και 8 επεισόδια. Αφορά τη βασιλεία του Αυτοκράτορα Μιχαήλ του 4ου του Παφλαγώνα, 1034-1041. Η ιστορία αποτελεί τον καμβά για την ανάδειξη της μεταφυσικής αγωνίας του πρωταγωνιστή. Θα διαβάσουμε τώρα ένα αφιέρωμα του Αλέξη Μινωτή στο έργο στο οποίο πρωταγωνίστησε ως πρώτος πρωταγωνιστής, στα 1936. Λέει λοιπόν ο Αλέξης Μινωτής για το έργο Αυτοκράτορ Μιχαήλ. Από τις πιο ισχυρές εμπειρίες μου επί σκηνής, υπήρξε το ζωντάνεμο του Αυτοκράτορα Μιχαήλ, που όπως και τώρα πιστεύω είναι το καλύτερο και υψηλότερο νεοελληνικό έργο. Δεν μεταχειρίζομαι το όρο εξυπηρικό, γιατί έχει γίνει ικτρή κατάχρησή του, και όταν ακόμα είναι τελείως άσχετος κάποιος με το έργο που κρίνει. Αλλά η δομή του Αυτοκράτορα Μιχαήλ, η ακεραιότητα του ρόλου, η τελειότητα της μορφής, δεν συναντιούνται σχεδόν ποτέ στο νεοελληνικό τρόπο γραφής ιστορικών θεμάτων. Έχω πάντα το αίσθημα ότι ο ρόλος του Αυτοκράτορα Μιχαήλ του Τερζάκη ήταν ένας από τους εξυπηρικούς ρόλους που έχω παίξει. Ο Άγγελος Τερζάκης επιστρέφει στο Βυζάντιο και για το δεύτερο μεγάλο θεατρικό του έργο, το Σταυρό και το Σπαθί, στα 1939. Ο Σταυρός και το Σπαθί είναι έμετρος ιαμβική τραγωδία σε 9 επεισόδια και μεταφερόμαστε στην εποχή της βασιλείας του Κωνσταντίνου του Έκτου και της μητέρας του Ειρήνης, της Αθηναίας, μετά το πέρας της πρώτης περίοδου της οικονομαχίας. Περιγράφεται η πάλι για την εξουσία μεταξύ της Ειρήνης της Αθηναίας και του γιού της Κωνσταντίνου του Έκτου, μέσα σε ένα ευρύτερο σκηνικό αντιπαράθεσης της Εκκλησίας με την Πολιτεία και το λαό να προβάλλει σαν χορός αρχαίας τραγωδίας. Θα διαβάσουμε πάλι τις σκέψεις του Άγγελου Τερζάκη για το πώς αποφάσισε να αφιερώσει και αυτό το δεύτερο θεατρικό του έργο στο Βυζάντιο. Σαν περιβάλλον έντονης και πυκνής δραματικότητας αντιμετώπισε το Βυζάντιο ως συγγραφέας και σαν τέτοιο το αγάπησε, άσχετα με τους λόγους του, τους υποκειμενικούς. Το αγάπησε και το ένιωσε ακόμα όσο τουλάχιστον μπόρεσε, όχι αφηρημένα, με την επική και κάπως ωραιοβαθή εκείνη διάθεση που μας κάνει να αγαπούμε την μια ή την άλλη τυχαία στιγμή της ιστορίας. Δίχως η ζωή του και η σταδιοδρομία του να του έχει χαρίσει ακόμα το δικαίωμα να καφιέται για καμιά του πράξη, νομίζει πως μπορεί να καφιέται για τούτο μονάχα του συνέστημα. Πως αγάπησε το Βυζάντιο σαν Έλληνας, έτσι όπως αν λίγο σκύβανε μέσα στο φυλετικό του σε αυτό, πιστεύει πως θα το αγαπούσαν όλοι οι Ρωμοί, σαν πατρίδα. Γιατί για αυτόν, για μας, για τη Ρωμιοσύνη, η Ανατολική Αυτοκρατορία δεν είναι γνώση ή αφαίρεση. Δεν είναι ιστορία. Είναι παράδοση. Και το δραματικό του επίλογο τον δένει με την νεότερη ζωή μας, σαν κρίκος πολύτιμος ο θρύλος. Το έργο «Σταυρός και το Σπαθί» παίχτηκε στα 1939 με πρώτους πρωταγωνιστές την Κατίνα Παξινού και τον Αλέξη Μινωτή και στη συνέχεια το 1966 εγκαινίασε το Θεσμό των Δημητρίων στη Θεσσαλονίκη με πρωταγωνίστρια την Έλφη Σαβεργή και τον Μάνο Κατράκη από το Λαϊκό Θέατρο Έλσας Βεργή και Μάνο Κατράκη. Το επόμενο θεατρικό έργο του Άγγελου Τερζάκη, βυζαντινής θεματολογίας, είναι η Θεοφανό, στα 1956. Είναι τραγωδία με πάροδο και 4 πράξεις.
Μέσα από αυτό το έργο, ο Τερζάκης αναδεικνύει εξωιστορικά την ψυχολογική άνοδο και πτώση της βασίλισσας Θεοφανούς. Το έργο αυτό είναι το πλέον πολυπευμένο από τα έργα του Τερζάκη και ο κριτικός Κωνσταντίνος Βάσης θεωρεί πως είναι το καλύτερο τμήμα της Βυζαντινής του τριλογίας. Εδώ βλέπουμε την πρώτη πρωταγωνίστρια, Έλσα Βεργή, και αριστερά το εξώφυλλο από το πρόγραμμα της Θεοφανός όταν ανέβηκε στην Αμερική, στο Κάνσας, στο Κολέγιο Εμπόρια. Η Θεοφανό, λοιπόν, έχει παιχτεί από το Εθνικό Θέατρο στα 1956 και 71, στη Γιουγκοσλαβία το 1960, στις Ηνωμένες Πολιτείες το 1961, από το θίασο Έλσας Βεργή Χρήστου Φράγκου το 1980, από το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος το 1991-92, από το Αμφιθέατρο Σπύρου Ευαγγελάτου το 1995 και από το Διάχρονο Θέατρο Μέρης Βιδάλη 2004 και 2008. Με το έργο Θεοφανό εγκαινιάστηκαν οι καλλιτεχνικές εορτές Θεσσαλονίκης τον Σεπτέμβριο του 1958 στη Ροτόντα, δημιουργώντας σκάνδαλο για εκείνη την εποχή. Ήταν η πρώτη φορά που η Ροτόντα παραχωρήθηκε για την παρουσίαση καλλιτεχνικών εκδηλώσεων. Τα συμπεράσματα γύρω από την πορεία του Άγγελου Τερζάκη μέσα από το Βυζαντινό πολιτισμό είναι τα εξής. Ο Άγγελος Τερζάκης, με το μυθιστόρημα Ιζαμπό και με τα βυζαντινή θεματολογία στα θεατρικά του έργα, καταφέρει να συνεχίσει την παράδοση της τραγικής μούσας στη σύγχρονη εποχή με γέφυρα το Βυζάντιο. Για να σχηματίσει τη φόρμα της βυζαντινής θεματολογίας θεατρικών του έργων, εμπνέεται από τον Άγγλο ποιητή Σέξπιρ, διατηρώντας όμως ταυτόχρονα αναλύωτο το βυζαντινό πολιτιστικό αποτύπωμα. Μέσα από τους χαρακτήρες των τραγικών του ηρώων, ο Άγγελος Τερζάκης εκφράζει τις μεταφυσικές του αγωνίες και προσεγγίζει τη χριστιανική θεολογία κυρίως αποφατικά. Τονίζει ιδιαιτέρως την πάλη για την εξουσία σε αντιπαράθεση με τη θρησκευτική ευλάβη. Σε ολόκληρο το έργο του Άγγελου Τερζάκη διαφαίνεται η ασκητικότητα της βυζαντινής αγιογραφίας καθώς και η χαρακτηριστική ελληνική μελαγχολία η οποία διακρίνει την αρχαία ελληνική γλυπτική. Ενώ έβγαλε από τη λύθη με τα βυζαντινή θεματολογία θεατρικά του έργα το ιστορικό δράμα στον 20ο αιώνα, αυτή η προσπάθειά του δεν ευτύχησε να έχει συνεχιστές. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.